Στις 30 Σεπτεμβρίου του 2007, ο Johnny Greenwood των Radiohead πόσταρε στο πρόσφατα ανανεωμένο website τους μια είδηση που εξέπληξε ευχάριστα το κοινό τους. Με 27 λέξεις, ανακοίνωσε πως είχαν τελειώσει την ηχογράφηση ενός νέου άλμπουμ με το όνομα In Rainbows, το οποίο θα κυκλοφορούσε σε μόλις 10 μέρες. Μπορεί να μην το φαντάζονταν τότε, αλλά το συγκεκριμένο άλμπουμ θα άλλαζε εντελώς τον τρόπο σκέψης τόσο των μουσικών όσο και των δισκογραφικών και θα δημιουργούσε μια μεγάλη συζήτηση γύρω από την αξία της μουσικής. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε το case study του άλμπουμ In Rainbows. Μπορεί το In Rainbows να κυκλοφόρησε το 2007, ωστόσο η ιστορία μας ξεκινά πίσω στα 80s όταν δημιουργήθηκαν οι On a Friday, που στην αρχή αποτελούνταν από 4 μέλη, αλλά γρήγορα ενσωματώθηκε και 5ο. Το αρχικό όνομα προέκυψε από τη μέρα που έκαναν πρόβες, ενώ πολύ περιστασιακά έδιναν και συναυλίες σε σκηνές της Οξφόρδης. Σε μια συναυλία μάλιστα, στην Jericho Tavern, κατάφεραν να προσελκύσουν το ενδιαφέρον από διάφορες δισκογραφικές, συμπεριλαμβανομένης και της εξαιρετικά γνωστής EMI, η οποία και τελικά τους υπέγραψε λίγο αργότερα, φτάνοντας σε συμφωνία για 6 άλμπουμ. Φυσικά τους ζήτησε να ξεφορτωθούν το αντιεμπορικό On a Friday και έτσι γεννήθηκαν επίσημα οι Radiohead. Το ξεκίνημα όμως ήταν κάτι παραπάνω από δύσκολο, αλλά όχι για τον λόγο που φαντάζεστε. Τα πρώτα τραγούδια τους, σύμφωνα με τη δισκογραφική, ήταν στην καλύτερη μέτρια και είχαν ήδη εμφανιστεί αμφιβολίες για το αν τελικά άξιζαν να έχουν συμβόλαιο. Ξαφνικά όμως, σε μια από τις φορές που απλά έπαιζαν μουσική για να ζεσταθούν, οι παραγωγοί βρήκαν χρυσό. Και οι Radiohead, τον χειρότερο τους δαίμονα. Το διάσημο τραγούδι με το όνομα Creep. Το Creep λοιπόν αποτέλεσε το κεντρικό single του Pablo Honey και προωθήθηκε στο βρετανικό ραδιόφωνο και τον τύπο. Και η Βρετανία το απέρριψε. Ναι, κι όμως το απέρριψε. Θεώρησαν τους Radiohead υπερβολικά καταθλιπτικούς και άτολμους, ενώ το τραγούδι έμεινε πολύ κάτω στα charts. Σε 2 άλλα μέρη της γης όμως γνώριζε μεγάλη επιτυχία. Από τη μία στο Ισραήλ, ο Yoav Kutner έπαιζε το Creep πολύ συχνά στην εκπομπή του, με αποτέλεσμα οι Radiohead να αποκτήσουν μεγάλο κοινό και να διοργανώσουν στο Tel Aviv την πρώτη τους εμφάνιση εκτός Βρετανίας. Από την άλλη στη ΣΥΠΑ βρήκαν 2 πολύ σημαντικούς φαν, τους Beavis and Butthead, καταφέρνοντας αυτό που άλλες βρετανικές μπάντες είχαν αποτύχει. Να εισχωρήσουν για τα καλά στην αγορά της Αμερικής. Αυτή η ορμή που απέκτησαν από το εξωτερικό τους οδήγησε να ξανακυκλοφορήσουν το Creep στη Βρετανία και κατάφεραν τελικά να κάνουν μια μικρή επιτυχία. Ωραία, και πού είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι το ίδιο με οτιδήποτε γίνεται viral ξαφνικά. Ο κόσμος ασχολείται μόνο με αυτό. Οι Radiohead έπαιζαν στις συναυλίες στις οποίες μαζεύονταν άνθρωποι απλά για να ακούσουν μόνο το Creep. Την ίδια ώρα, η EMI τους πίεζε να δημιουργήσουν μια αντίστοιχη επιτυχία. Αυτά σε συνδυασμό με ένα εξοδοτικό ευρωπαϊκό tour με τους James προκάλεσαν ένα πολύ σημαντικό θέμα υγείας στον Tom York, με αποτέλεσμα να αναγκαστούν να ακυρώσουν την εμφάνισή τους στο Reading Festival, ενώ η μπάντα σχεδόν διαλύθηκε. Βλέπετε, είχαν συχαθεί να παίζουν συνεχώς και μάλιστα χωρίς κάποια ιδιαίτερη αναγνώριση πέρα από τη διασημότητα του Creep. Ευτυχώς όμως, τόσο για αυτούς όσο και για μας, πήραν μια γενναία απόφαση. Να θάψουν μια και καλή το Creep και να αφήσουν πίσω τους τον χαρακτηρισμό One Hit Wonder που τους είχε δοθεί. Το τραγούδι είχε πλέον την κωδική ονομασία Crap ανάμεσα στα μέλη της μπάντας και οποιαδήποτε αναφορά σε αυτό αποτελούσε κόκκινο πανί. Και αφού η EMI τους πίεζε έντονα να βγάλουν κάτι αντίστοιχο, αυτοί κυκλοφόρησαν κάτι αντίστοιχο. Το πιθανότατα αγαπημένο μου, My Iron Lung. Ή, για να το καταλάβετε από τους ίδιους τους στίχους του τραγουδιού, αυτό είναι το νέο μας τραγούδι. Όπως το προηγούμενο, εντελώς χαμένος χρόνος. Ναι, το My Iron Lung αναφερόταν και στο Creep, παρομοιάζοντάς το με έναν πνεύμονα που ουσιαστικά κρατούσε ζωντανή την μπάντα, αλλά ταυτόχρονα τη σκότωνε. Παρομοίως, το album The Bends αναφερόταν και αυτό στην ασφυξία που τους προκαλούσε η επιτυχία του Creep. Αυτό όμως τελείωσε τότε. Το The Bends αποθεώθηκε, οι Radiohead βρήκαν την ταυτότητά τους, ενώ τα επόμενα 4 άλμπουμ αύξησαν το κοινό τους και τους καθιέρωσαν στην κορυφή. Στην EMI ήξεραν πως είχαν βρει ένα χρυσορυχείο στη νέα εποχή του ίντερνετ. Υπήρχε όμως ένα θεματάκι. Όπως είπα στην αρχή, οι Radiohead είχαν υπογράψει για 6 άλμπουμ και μετά το Hail to the Thief είχαν ουσιαστικά εκπληρώσει το συμβόλαιό τους και άρα μπορούσαν να διαπραγματευτούν με όποια δισκογραφική ήθελαν. Είπαν να κάνουν και ένα διάλειμμα τότε, οπότε η απόφασή τους τα καθυστερούσε. Στο μεταξύ όμως,
η EMI εξαγοράστηκε από την Terra Firma, που γρήγορα απέκτησε αρνητική φήμη ανάμεσα σε μουσικούς που είχαν ήδη συμβόλαιο με τη δισκογραφική. Και η αλήθεια είναι πως και οι Radiohead δεν έβλεπαν την Terra Firma με καλό μάτι. Βασικά, επειδή αυτή η διαμάχη είναι μια ιστορία από μόνη της, θα σας δώσω το γενικό κλίμα. Από τη μία, ο CEO της εταιρείας, Guy Hans, ναι, έτσι λέγεται, κατηγόρησε το συγκρότημα πως είχε παράλογες απαιτήσεις που συμπεριλάμβαναν εκατομμύρια που θα δίνονταν μπροστά, καθώς και την παραχώρηση των δικαιωμάτων των 6 άλμπουμ που είχαν ήδη κυκλοφορήσει. Από την άλλη, το συγκρότημα διέψευσε τα περί μεγάλων χρηματικών απαιτήσεων και δήλωσαν πως τα βασικά θέματα ήταν δύο. Όντως ήθελαν περισσότερο έλεγχο όσον αφορά τους προηγούμενους δίσκους, ενώ επιπλέον ζητούσαν δικαιώματα και από τις ιντερνετικές πωλήσεις. Αλλά οι επαφές δεν πήγαν καλά και απομακρύνθηκαν. Οκ, ξέρω τι σκέφτεστε. Ωραίο το background, αλλά το θέμα είναι πως δεν υπέγραψαν. Άρα, τι έγινε? Πώς θα κυκλοφορούσε το επόμενο άλμπουμ? Αυτή την απάντηση λοιπόν πήραμε με το μήνυμα που ανέβηκε στο site τότε στις 30 Σεπτεμβρίου του 2007. Το In Rainbows θα κυκλοφορούσε σε 10 μέρες, χωρίς υποστήριξη από κάποια δισκογραφική και χωρίς χρόνο για προώθηση μέσω των παραδοσιακών καναλιών. Και αυτό δεν ήταν καν το πιο εξωφρενικό. Ο δείκτης εξωφρενικότητας ανέβηκε κι άλλο όταν ανέφεραν πως θα ήταν άμεσα διαθέσιμο μόνο για download και αποκλειστικά μέσω του website τους. Και ναι, γίνεται ακόμα πιο εξωφρενικό, μιας και το άλμπουμ δεν είχε συγκεκριμένη τιμή. Ναι, οι fans είχαν την επιλογή να δώσουν όσα χρήματα θέλουν μέχρι και τις 99,99 λίρες. Δηλαδή, μπορούσαν να δώσουν και 0. Ναι, μπορούσαν να μην δώσουν και τίποτα. Να το πάρουν χωρίς πληρωμή, δωρεάν, τζαμπέ, πώς το λέμε? Με μια απλή λέξη, ιδιοφυές. Για να εξηγήσω γιατί ήταν ιδιοφυές, θα ξεκινήσω από τη συζήτηση του Tom York με τον David Byrne. Το κλειδί βρίσκεται σε δύο πολύ σημαντικά στοιχεία που αναφέρουν οι δύο καλλιτέχνες. Πρώτον, οι μπάντες δεν στηρίζονται στις πωλήσεις δίσκων, μιας και η συντριπτική μερίδα των εσόδων από τις πωλήσεις ανήκουν συνήθως στις δισκογραφικές. Δεύτερον, η πειρατεία στη μουσική είχε ούτως ή άλλως αυξηθεί δραματικά. Τόσο το προσωπικό άλμπουμ του York, όσο και τα προηγούμενα άλμπουμ των Radiohead είχαν λικαριστεί σε P2P εφαρμογές και site όπως το Napster, το LimeWire και το Pirate Bay. Οπότε ένα μεγάλο μέρος του κοινού τα άκουγε δωρεάν ούτως ή άλλως. Οι Radiohead λοιπόν κατάλαβαν πως η πραγματική αξία δεν βρισκόταν στην απλή χρήση ενός προϊόντος. Η πραγματική αξία βρισκόταν σε μια ολοκληρωμένη εμπειρία. Και αυτό ακριβώς ήθελαν να δώσουν στο κοινό τους. Ο κόσμος δεν ακούει απλά μουσική. Τη μοιράζεται με αγαπημένα πρόσωπα, τη χρησιμοποιεί για να χαλαρώσει και να σκεφτεί, τη νιώθει μέρος της ταυτότητάς του. Οι άνθρωποι πηγαίνουν σε συναυλίες, αγοράζουν merch της αγαπημένης τους μπάντας και δίνουν τις δημιουργίες τους με μουσική. Ιδιαίτερα στην εποχή του ίντερνετ και των social media που είχε αρχίσει να ανατέλει τότε, όλα τα προηγούμενα ενισχύονταν από την άμεση διαδικτυακή επαφή. Στο τέλος, η ακρόαση ενός άλμπουμ είναι απλά ένα κομμάτι της εμπειρίας και η πώλησή του είναι ένα πολύ μικρό κομμάτι των εσόδων. Για να το κάνω και πιο γιανά, δεν είχε καμία σημασία το πόσα άτομα θα πλήρωναν αρκετά χρήματα για να αγοράσουν το άλμπουμ. Αυτό που είχε σημασία ήταν να δημιουργηθεί μια γέφυρα άμεσης επικοινωνίας με το κοινό, χωρίς μεσάζοντες, η οποία θα ήταν αρκετά δυνατή για να το συσπυρώσει και να το οθήσει να ζήσει την ολοκληρωμένη Radiohead εμπειρία. Οι Radiohead δεν έβγαλαν απλά ένα άλμπουμ. Μάζεψαν όλο το κοινό τους στο website τους, ανέβαζαν artwork, μοιράζονταν newsletter με fans, στρίμαραν, ναι, καλά ακούσατε, στρίμαραν μια μίνι συναυλία η οποία περιείχε και πολύ bonus περιεχόμενο, όπως τον Tom York να τραγουδάει το 15th Step μέσα στην ταινία Seven. Και όλα αυτά συνέβησαν πριν τη μεγάλη άνοδο των social media και πολύ πριν οι επιχειρήσεις κατανοήσουν ακριβώς πώς μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν το ίντερνετ. Θα μπορούσε όμως να ξαναγίνει κάτι τέτοιο? Την απάντηση και σε αυτό την έδωσε η ίδια η μπάντα. Όχι. Για να το εξηγήσω με όρους marketing, αρχικά θα αναφέρω ξανά πως οι ενέργειες guerrilla marketing χάνουν την αξία τους αν αντιγραφούν. Αυτός δεν είναι όμως ο βασικός λόγος. Οι Radiohead έχουν κάτι αποκλειστικά δικό τους που δεν υπάρχει πουθενά άλλου στον κόσμο. Ναι, αυτό. Θα μιλήσουμε στο μέλλον για τη δύναμη του brand, αλλά θέλω να σκεφτείτε τι σας φέρνει στο μυαλό το όνομα Radiohead. Εμένα προσωπικά μου φέρνει τα εξής πράγματα: ποιότητα, μοναδικότητα, κουλτούρα και πάνω απ' όλα πρωτοπορία και προσαρμοστικότητα. Αυτά τα χαρακτηριστικά είναι μέρος του brand και τοποθετούν την μπάντα σε συγκεκριμένο σημείο στο κεφάλι μου. Και αν και παραδέχομαι πως είμαι μεγάλος φαν, νομίζω πως δεν μπορεί να αμφισβητηθεί το πόσο εύκολα προσαρμόζονται στην κάθε εποχή και το πόσο εκπληκτική είναι η μουσική τους. Γι' αυτό λοιπόν ήταν και από τους ελάχιστους που μπορούσαν να κάνουν αυτή την κίνηση. Παρ' όλα αυτά, το In Rainbows είναι μόνο μία από τις ιστορίες που δείχνουν το πόσο καλά χειρίζονται το marketing. Στο μέλλον θα αναφερθούμε σίγουρα και σε άλλες και θα επικεντρωθούμε και λίγο περισσότερο στο Creep. Γιατί στο μέλλον και όχι στο επόμενο επεισόδιο?
γιατί στο επόμενο επεισόδιο θα αναφερθώ σε κάτι μαεστρικό και αξιοθαύμαστο. Μέχρι τότε ακούστε Radiohead και ειδικά το In Rainbows from the Basement που είναι καταπληκτικό. Αυτά. Αμπιέντο. Τι? Δεν έχετε κάνει ακόμα subscribe? Κάντε subscribe, like και share αν σας άρεσε το βίντεο. Ακολουθήστε τα social media του καναλιού. Αυτά. Καλή συνέχεια.